Όχι αγόρι μου, λάθος κάνεις. Ξέρετε ποιο λέτε λέω? Ποιον λέτε? Το πούτσο μου το λεβέντε. Πώς φάνηκε? Μπράβο, μπράβο. Σ' άρεσε? Συγχαρητήρια μου. Είδες, καμάμε. Μπράβο. Είμαι άντρας, έχω και αρχίδι και μια ποτσάρα, 25 πόντους έχω. Μεγάλος οδοντήλες. Τον Αργύρι παρακαλώ δώστε μου. Τον Αργύρι λάθος κάνετε. Ξέρετε ποιον Αργύρι? Δεν υπάρχει εδώ Αργύρι. Ξέρετε ποιον Αργύρι λέω? Ποιον Αργύρι λέτε? Τον πούτσο μου το μουσαφίρι. Τα αρχίδια μου. Στο στόμα σου μόλις ξεκολλιάρα. Τον Ανέστη. Ξέρετε ποιον Ανέστη? Δεν έχουμε κανένα λέξη εδώ. Όχι τον Αλέξη, τον Ανέστη. Ξέρετε ποιον Ανέστη? Δεν ξέρω κανένα. Ξένοι με εδώ πέρα. Ξένοι είσαστε? Τι είσαστε? Ξένοι, ξένοι. Στα αρχίδια μου, δεν μου το λες. Τι λέτε? Στα αρχίδια μου λες, δεν μου το λες που είσαι ξένοι. Πασίδε. Στα αρχίδια μου και δύο αυγά τουρκίες από Ρανιάρη Κόβορα. Τον Ανέστη παρακαλώ. Ποιον Ανέστη? Το πούτσο μου τον πυροσβέστη. Μάνας ο κόλος πούστη. Άντε ρε γαμίσου παλιοξεκόλη που τα λέει κτικιάρη. Ξεκολιάρι. Ρε γαμίσου ρε μαλάκα καρκινιάρη. Παλιοκτικιάρη μαλάκα, τι θες ρε μαλάκα? Έλα ρε, τι λάθος ρε καρκινιάρη μου να σου πει το ακούσουμε στο κόλλα μπορεί να κλάσεις ρε. Τι λάθος ρε παλιό μαλάκα, ρε πέρα που να λες ρε. Τόσο λέτε ρε μαλάκα μη σου γαμίσω το κέρατο ρε, θα κατεβάσω ρε τους συγκάλους όλους θα τα λιώσα ρε. Θα σε γαμίσουμε ρε μαλάκα, μην τα τάσω ρε. Τι κύριε ρε καρκινιάρη και λιβάει στη μύτη σου ρε μαλάκα. Τόσο μου το λέτε ρε μαλάκα. Ρε άντε γαμίσω ρε, τι κύριε καρκινιάρη, σε παίρνω εγώ θα πάρε βαστά να πούμε. Τόσο μου το λέτε ρε παλιό μαλάκα μου, νοπανεύρο μόπουσε. Σαν πιοκολάκια, σαν βουρογάμι, σαν ηλίθιο καραγκιόζι. Έλα το λέτε σε παρακαλώ σου. Ποιο? Το λέτε. Ποιο λέτε ρε φκέρε μου? Το πούσο μου το λεβέντε. Ας γαμίσου κολόπεδο. Ρε άντε γαμίσου παλιοκτικιάρη, πιτσανόπουστα, σφεντόνα. Άντε μαλάκα γελίες, άντε ρε μη σου γαμίσου τον Χριστό. Μαλάκα. Τι τηλέφωνο πήρες και μιλάς έτσι? Ποιο άντε ρε γαμίσου να βασφώ τηλέφωνο πήρα μαλάκα, δώσ' μου το λέτε εκεί πέρα. Παλιό μαλάκα. Έλα σφεντόνα, δώσ' μου το σταμάτη. Δώσ' μου το σταμάτη. Το σταμάτη θέλω. Λάθος κάνετε. Δεν έχεις σταμάτη? Λάθος κάνετε. Ξέρεις ποιο σταμάτη σου λέω? Ξέρεις ποιο σταμάτη σου λέω? Το πούτσο μου τον αγαμάτε. Άφησε μαλάκα σόριο. Ούφο. Ρε άντε γαμίσου παλιοκτικιάρη μου νοπανά. Τον Ανέστη παρακαλώ. Ξέρετε ποιον Ανέστη λέω? Το πούτσο μου τον πυροσβέστη. Ρε άντε γαμίσου παλιό μου νοπανά κτικιάρη. Προμόπουσε. Έλα. Η ρούλα μου δεν είναι ρε. Δώσε μου τη ρούλα ρε. Ποιος εσύ? Δεν μπορώ τα δυο να τα πάρω. Δώσε μου τη ρούλα ρε γρήγορα. Έλα ακούς ρε. Έλα. Τη ρούλα δώσε μου. Έλα ρε μαλάκα δεν έχω δουλειά. Ποιος είσαι? Έχω Μαγκά. Έλα. Λοιπόν, σάλτα και επιδείξου και πέρα μας ταινείς πράξη και δώσε μου και τη ρούλα τώρα. Ποιος είσαι ρε μαλάκα? Ρε μισό όμως και μαλάκα μου πάνω, ξεκολλιάρι άντρας, λάτσα. Ποιος είσαι μωρή πατάγου? Ρε γαμίσου ρε κολοπέδι, μπουρδελοπέδι, τσατηρόγυρτε. Ναι. Να τη στέλνω παρακαλώ. Ποιος τη ζητεί? Ο Κώστας. Δεν με παρατάς ρε παιδάκι μου. Έτσι. Παίρνεις τηλέφωνο και μας κάνεις πλάκα. Τα βγαλές. Τα βγαλές. Άντε ρε μαλάκα, ας το διάλογο από κολόπεδο. Τι κάνεις ρε αλήθεια? Άντε μωρή γαμίσου ξεκολλιά. Εσύ να γαμίσεις τη μάνα σου και το σοφόνι. Δεν παίρνω να πάρω ξεκολλιά, ό,τι και να πεις. Έλα, δώσε μου τον κουναμούτα. Έλα. Τον κουναμούτα δώσε μου. Ποιο λάθος κάνετε? Λάθος κάνετε. Δώσε μου τον Ηρακλή τότε. Λάθος κάνετε παρακαλώ. Ξέρεις τον Ηρακλή λέω? Ορίστε. Ξέρεις τον Ηρακλή λέω? Όχι. Όχι. Το ξέρω που του λέτε. Εγώ είμαι σπίτι. Το ξέρω πως είναι σπίτι. Μπουρδέλο είναι, τι είναι, σπίτι θα είναι. Άντε ρε παρατάτε. Άντε ρε γαμίσου ρε πατρακινιάρη και είναι και δέσπερα παρακαλώ. Δεν είναι εδώ, ποιος είναι? Ένας φίλος της. Όχι, δεν είναι εδώ η Δεσποιნა. Καλά μου το πες ρε παιδί μου, τι έγινε. Ορίστε. Εσύ ποια είσαι εκεί πέρα, η μάνα της είσαι, ή υπηρέτρια. Η μαμά. Όχι, είμαι υπηρεσία. Υπηρεσία είστε? Μάλιστα. Μόνοι σας εκεί πέρα? Υπάρχει λόγος? Ναι υπάρχει. Ναι, μπορείτε να μου το πείτε. Δεν μου λες, να αυτό. Εσύ? Ναι. Δεν μου κάνεις. Να πλήξουμε το καρακουλέλι, τι έγινε. Ορίστε. Να πλήξουμε το κουλέλι λέω. Όχι, δεν μου κάνεις. Γιατί, το έχεις το πούτσο μου όρη καριόλα. Το έχεις το πούτσο μου όρη καριόλα. Έχω σαν και σένα φάει Τι εδώ. έχεις μόρι ξουλαρπάκτρα, κρεματογεμίστρα, ξεκολλιάρα, πιτρομάνα. Έλα. Έλα. Έλα μ' ακούς. Ενέχεσαι. Τι μου πεις ότι έχεις φάει. Σαν και σένα λέω. Αράπη πούτσα έχεις φάει. Τους έχω περάσει. Στο πας πέφτεις από τον μπαλκόνι. Ναι, αράπη και έχεις φάει. Αράπη και έχεις φάει, δηλαδή βάλεις στον νόμο και να τρέχεις. Δεν μου κάνεις χρυσέ μου. Είσαι Δεν σου κάνω. Μην μικρός είσαι. Τι είμαι. Όχι μικρός στην ηλικία. Μικρός αυτό που θέλω εγώ να κάνεις. Ναι, αλλά ο πούτσος μου είναι μεγάλος όμως, σου κάνει. Να το βάλεις στον κόλλο σου. Θα τον βάλεις στο στόμα σου εσένα. Έλα μωρή ξεκολλιάρα παραυτικιάρα τώρα. Βάλε τα χέρια μου στο στόμα σου νομίζω και κλείσα λίγο να τη βρεις. Έλα. Σε πιάνω ποιος είσαι και θα σε βάλω φυλακή σε ένα 24ωρο πούστη. Θα μου κλάσεις τα παπάρια μωρή ξεκολλιάρα.
Ναι, παρακαλώ, καλησπέρα σας από τον ΟΤΕ τηλεφωνούμε. Ορίστε. Καλησπέρα σας από τον ΟΤΕ τηλεφωνούμε. Από τον ΟΤΕ. Ναι, μια διακοπή θα γίνει στην περιοχή γιατί έχουμε μια βλάβη στο δίκτυο για μια ώρα περίπου. Εντάξει. Δεν κατάλαβα. Μια διακοπή θα γίνει στο τηλέφωνο σας για μια ώρα περίπου γιατί έχουμε μια βλάβη στο δίκτυο. Ποιο τηλέφωνο πήρατε? 8084 649. Εντάξει κύριε μου. Εντάξει, σημειώστε ένα τηλέφωνο, αν δεν σας έρθει το τηλέφωνο σε μια ώρα, σημειώστε ένα τηλέφωνο βλάβες να πάρετε εκεί πέρα να επιδιορθωθεί η βλάβη. Μα δεν έχει βλάβη τώρα εδώ. Ναι, θα διακοπεί το τηλέφωνο σας είπαμε για μια ώρα. Ναι, ποιο τηλέφωνο θα πάρουμε βλάβες? Ναι, σημειώστε ένα τηλέφωνο που θα σας δώσω. Ναι. Παρακαλώ. Γράφετε. Ναι. 84 Ναι. 45 Ναι. 3 και πάρε τα αρχίδια μου. Πώς σου άνοιγε? Σου άρεσε? 84-45. 3 και πάρε τα αρχίδια μου. Μα δεν τρέπεσαι λιγάκι? Βρέατε γαμίσου ρε παλιοξεγολιάρη μαλάκα. Καρκινιάρη πατραπώ, τι άντραπώ ρε μαλάκα λινάτα. Ξεγολιάρη. Τρέπεσαι λιγάκι ολόκληρος άντρας. Βρέατε γαμίσου ρε αρχίδι. Πέντε λιτσανούπιστα. Τι θέλω να φτιάξετε? Τη Στέλλα παρακαλώ. Πώς? Τη Στέλλα θα ήθελα. Ποιος της δει? Ένας φίλος της. Ποιος φίλος της? Ένας φίλος της. Ποιος φίλος της Τι ζητάει? ποιος φίλος μου, θα που κάνουμε πουλήσεις τώρα? Τι φωνάζεις, θα που κάνουμε πουλήσεις τώρα? Σαμπουκά σου πουλήσω. Ένας φίλος που τη γαμάει να μου, έχεις κανένα πρόβλημα? Θέλω να γαμίσω και εσένα μήπως? Ναι, μπορείς, έχεις αρχίδια μεγάλο. Έχω και αρχίδια και πούτσα να πούμε. Έχω και πούτσα και αρχίδια να σε γαμίσω. Έχεις αρχίδια και πούσα να μεγαλύσεις. Να θα τη λήξω τώρα να τα πάρεις σπίτι. Να θα τη λήξω τώρα ή θα τα πάρεις σπίτι. Δεν άρχισε να μεγαλύσεις. Τα θέλεις ελαδόκολα τυλιγμένα θα τα φας έτσι. Ναι, Έλα. έλα στρατό. Ναι. Έλα, πού είσαι? Εδώ είμαι μωρέ. Πού μωρέ? Εδώ κοντά. Πού? Μου αρέσει είσαι? Ναι. Παίζεις τι κάνεις? Ποιος είναι? Έλα ρε ο Γιώργος είμαι. Ποιος Γιώργος? Ο Στράτος. Ο Στράτος ρε. Έλα στρατό. Έλα τι είσαι, κερδίζεις, κάνεις, τι κάνεις? Παίζεις, τι κάνεις? Ναι, παίζω. Δεν έχει τελειώσει ακόμα. Τι κάνεις τώρα, έχεις ευθυλίσει τη τσόχαρα που να μου. Κερδίζεις, κάνεις, τι κάνεις? Ποιος είναι μωρέ? Ο Στράτος είμαι ρε. Ποιος στράτος? Τι μωρέ μου πουλήσεις από καβλάβε. Ο Άρης είσαι? Έλα. Ορίστε. Ναι το Μύρονα. Ναι. Ρε μαλάκα Μύρονα, πώς πάνε τα βόδια ρε. Δώσ' το τηλέφωνο. Έλα. Πώς Ναι. πάνε τα βόδια ρε μαλάκα γυναίκα στην κόρη σου? Τα βόδια πώς πάνε λέει γυναίκα στην κόρη σου? Ποιος το τηλέφωνο, ποιος τηλεφωνεί? Ο Άρης είμαι ρε. Άρης. Ναι. Δεν ξέρω κανένα Άρη. Δεν ξέρεις τον Άρη? Όχι. Όχι. Το πούσο μου το παπάρι δεν το ξέρεις? Όχι στο διάλογο. Ρε γαμίσου όριο. Μάπα. Παλαιοσυγγόλη. Τι μαλάκα αυτής σε γαμώ το Χριστό σου γαμώ. Ναι ανταγιά σου. Ποιος είναι? Ο Γιώργος είμαι. Έλα. Τι κάνεις? Τώρα έφευγα. Πού πας? Στον αδελφό μου γιατί είχα ένα σφυλάκι. Σοβαρά. Χρόνια του πολλά. Ευχαριστώ. Πού είσαι? Εδώ κοντά. Τι κάνεις? Τι κάνω βόλτες κάνω, τι να κάνω. Με τι? Με τι? Με το παπί? Με το παπί, όχι με το παπί, με τη Χίνα. Πού ήσουν εσύ? Τι πες? Πού ήσουνα λέω? Γύριδα. Πού? Γιατί να μάθεις. Γύριδα απλώς. Γυρναγιές. Γύρνα. Πού? Εδώ και εκεί. Είχες πάει Αμερική? Κάμποσο. Πώς? Λιγουλάκι. Α, Ναι. τι να? Είσαι πήγες ένα κτηράκι? Ναι, είχα πάει. Πού πήγες? Πορτογαλία. Πορτογαλία. Λισαβόνα. Λισαβόνα. Μου λες ψέματα, εγώ έμαθα κάτι άλλο. Τι έμαθες? Ότι είσαι πάει Τουρκία. Καλά το καλοκαίρι, εγώ μιλάω για τώρα. Ναι, την κυρία Ευγενία παρακαλώ. Γύρια. Έλα, γεια σου Ευγενία, τι κάνεις? Ναι, καλά, εσείς? Μια χαρά. Πώς θα πας? Ορίστε. Πώς θα πας λέω? Καλά, εσύ? Ωραία, μια χαρά. Ποιος είναι? Ποιος είναι? Ο Γιώργος είμαι, με γνωρίζεις? Α, τι κάνεις Γιώργο, καλά Έλα, μια είσαι? χαρά είσαι. Πώς θα πας? Καλά, δώσου στο Θεό. Για πες τα νέα σου. Τα νέα μου? Ναι. Τα νέα μου μια χαρά είναι. Ωραία, καλά είσαι. Ναι, ναι. Τίποτα καινούριο. Ορίστε. Τίποτα καινούριο λέω. Όχι, τίποτα. Θα έρθει να πιούμε κανένα καφεδάκι? Τι? Θα έρθει να πιούμε κανένα καφεδάκι λέω. Ποιος Γιώργος είσαι, για πες μου, γιατί δεν σε κατάλαβα. Έλα μωρέ, Γιώργος είμαι. Ποιος?
Απ' την Αγία Παρασκευή. Από την Αγία Παρασκευή. Ναι. Τι είστε αυτό παιδάκι, ποιος Γιώργος? Στέλνος έχω σήμερα, ποιος Γιώργος? Για πες μου Για ρε. ποιον Γιώργο με πέρασες? Για ποιον Γιώργο με πέρασες? Έλα ρε Γιάννη. Έλα, εντάξει. Έλα, Παναγία μου, τι γίνεσαι ρε Γιαννάκη, καλά Ωραία, είσαι? μια χαρά. Δεν έχω καλά Γιώργο, γι' αυτό λέω. Πού στο καλό είναι για Παρασκευή? Τι κάνει η Κατίνα, τα παιδιά? Όλοι, μια χαρά, Μπράβο, χαιρετίζω. ευχάριστο αυτό. Λέω κι εγώ κανένα Γιώργο, Γιάννη δεν έχω κανένα, Γιώργο δεν έχω, Γιάννη έχω, λέω κι εγώ ποιος. Είδες βλέπουμε σύμπτωση. Τι είναι Γιαννάκη? Λέω, είδες σύμπτωση, λέω. Έλα ρε Παναγία μου, λέω κι εγώ, τι συμβαίνει? Άκου να δεις. Έλα. Τι είναι Γιάννη, θέλεις τίποτα να το κόψω? Όχι μωρέ, δεν θέλω τον Κώστα, εντάξει, ήθελα να μάθω τι κάνετε εκεί πέρα και τα λοιπά. Αν είσαι καλά. Ναι, δόξα τω Θεώ. Εσείς τι κάνετε? Εντάξει, μια χαρά είμαστε και τα παιδιά, καλά, γιατί είναι καλά. Εδώ είναι ο Κώστας, όμως θα είσαι στον δώσω. Όχι, εντάξει μωρέ, εδώ σχεδιασμό δεν κάνω τώρα, εντάξει, πες ότι είμαι καλά, την πήρα τηλέφωνο, Α, ωραία. εντάξει. Μάλε. Να συναντηθούμε κανένα μέρα να τα πούμε λίγο. Να συναντηθούμε λίγο κανένα μέρα, να φύγει από εδώ να τα πούμε κιόλας. Ναι, βέβαια. Σωστά. Έλα, που ξενωθήκαμε, έτσι. Ναι, πολύ καιρό έχουμε να τα πούμε, οπωσδήποτε. Βέβαια. Λοιπόν, καληνύχτα Γιαννάκη, χαιρετισμούς. Ναι, Καληνύχτα λέω και χαιρετισμούς. ναι, ναι. Ναι, τι άλλο, τίποτα άλλο. Όχι, μόνο μου τίποτα, τι άλλο. Τι μάνα μου και μαλαγίες μωρές μου, ξεκολιάρα τώρα γαμώ το σπίτι σου γαμώ. Παλιοβαρκινιάρα. Μάνα μου και αρχιδιές να πούμε. Άντε και για μέσα χλωρανιάτικο. Με φτιάχνεις τώρα. Η γαμιόλα κόρη τι κάνει, καλά είναι? Η γαμιόλα κόρη σου καλά είναι, λέω. Πού γαμιέται πάλι? Τι είπες ρε αλήτη? Έλα μωρή η γαμιόλα να πούμε χαμούρα, παλιολινάτσα. Θα πεις αλήτη. Χτύπα τον κούλο στην κολόνα, πες τους καπότες μου. Άντε ρε πούστη, άντε ρε Ναι, άντε μωρή και γαμίσου. Ποιος είσαι ρε πούστη, ξέρεις θα σε κάνω εγώ τώρα? Θα μου κλάσεις τα παπάρια, αυτό θα μου κάνεις. Στο διάλο ρε καριόλι. Όπα, δώσε τα όλα. Πες κι άλλα με να το βρίσκω. Άντε γαμίσου, άντε να πάρω γαμίς την πουτάνα τη μάνα σου και την αδερφή σου ρε πούστη. Δεν έχω ούτε μάνα τον αδερφή μου ρε στην να πούμε. Ποιος είσαι ρε πούστη? Αν είσαι άντρας να έρθεις να σε γνωρίσεις. Έρχομαι να σε γαμίσω μωρή γαμιόλα και σε Άντε ρε πούστη, γαμίσε τη μάνα σου και την αδερφή σου ρε καριόλι. Βρέατε μωρή χαμούρα, σου γαμώ το σπίτι και το μου νύψε ξένα και μωρή χαμούρα. Ξεκολιάρα. Μωρά γαμίσου μωρή. Παλιογίστησα. Παλιοσοπολή, άντε μωρή γαμίσου που τα νύχτα. Αν είναι θα σε κάνω από πίσω, είσαι πούστης ρε. Θα μου κλάσεις τα παπάρια μωρή Και η γαμιόλα. μάνα σου είναι η πιο πουτάνα και η πιο καριόλα. Δεν έχω μάνα μωρή γαμιόλα, ούτε αδερφή έχω. Γαμώ κάτι καριόλα σαν και εσένα γιατί κόψε. Καριόλι, Παλιοξεβολιάρα. Άντε μωρή μαλάκο, θα μου πεις τι κάνει η κατίνα. Μαλάκο, θα μου πεις τι κάνει η κατίνα. Ξεβολιάρα. Άντε ρε μαλάκα. Άντε γαμίσου και εσύ και η κατίνα μαλάκο. Πού είσαι από κούνια πούστης και μαλάκα Τι και τρέχει να καριόλι. πεις καλά μωρή ξεβολιάρα. Ξεκολιασμένε. Ναι, 65-19-76. Μάλιστα. Ναι, από τον ΟΔΕ τηλεφωνούμε. Ναι. Ναι, με ακούτε? Ναι, ναι, σας ακούω. Τι Με έγινε ακούτε με το... καλά? Ναι. Πολύ καλά. Ναι, εγώ σας... Ακούστε, δεν ήταν το δικό μου τηλέφωνο χαλασμένο. Ναι, με ακούτε? Ναι, εγώ σας ακούω. Ναι, δεν πειράζει, με ακούτε να σας πω. Ναι. Θα διακοπεί το τηλέφωνο τώρα για 2 ώρες. Το δικό μας? Ναι. Ω. Πειράζει? Γιατί δεν το αφήνετε το πρωί, βρε παιδί μου, καλύτερα? Τώρα πρέπει να φτιάξουμε κάτι. Για γράψτε ένα τηλέφωνο που θα σας δώσω. Ναι, ένα λεπτό. Ναι, γρήγορα σας παρακαλώ. Ναι. Ναι, με ακούτε κάτι γρήγορα. Ναι, για λέγεται. Ναι, γράφετε. Ναι, ναι. Πήρατε στέλνω και μολύβι. Ναι, ναι. Ναι, 65, 65, 96, 96. 3 και πάρ' τα αρχίδια μου. Ας το διάλογο. Πώς σου φάνηκε? Αγαμίσου μωρή μαλακισμένη.